Ο Ρωσο-Ιαπωνικός πόλεμος ήταν η πρώτη επίσημη σύγκρουση του 20ου αιώνα. Ένας πόλεμος όπου μια ασιατική δύναμη τα έβαλε με τη Δύση και κέρδισε. Η Ιαπωνία για αιώνες αποτελούσε μια κλειστή κοινωνία καθυλωμένη στις παραδόσεις της. Ως αποτέλεσμα, η χώρα παρέμεινε υπανάπτυκτη σε σχέση με τη Δύση. Αυτό μέχρι ότου να εμφανιστούν οι παλιές καλές Ηνωμένες Πολιτείες, απαιτώντας από την Ιαπωνία να ανοίξει τα σύνορά της. Η Ιαπωνία, καθώς αδυνατούσε να αντισταθεί, δέχτηκε, και έτσι τελείωσε η περίοδος της απομόνωσης. Ακολούθησαν εσωτερικές συγκρούσεις που οδήγησαν στην εγκαθίδρυση της Ιαπωνικής Αυτοκρατορίας. Η χώρα τότε γνώρισε ραγδαία ανάπτυξη σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα. Η γειτονική Κίνα δεν είχε τον ίδιο ρυθμό ανάπτυξης. Η δυναστεία των Τσιν είχε παρικμάσει και η χώρα για την 500η φορά στην ιστορία της ήταν υποδιάλυση. Φυσικά, όπου γάμος και χαρά, οι βασιλιάδες πρώτοι. Οι δυτικές δυνάμεις αμέσως εκμεταλλεύτηκαν την αναταραχή, θέλοντας κάθε μία κομμάτι από την παρεκμάζουσα αυτοκρατορία. Η Ιαπωνία είχε και εκείνη τις βλέψεις της. Επιθυμούσε επέκταση της επιρροή της στην Κορέα, την οποία ήθελε και η Κίνα. Τη δεκαετία του 1890 οι δύο χώρες ήρθαν σε σύγκρουση για την κυδαιμονία, την οποία η Ιαπωνία κέρδισε. Η Κορέα πέρασε υπό ιαπωνική επιρροή, ενώ της παραδόθηκε επίσης η Ταϊβάν και το περιζήτητο Πορτ Άρθουρ. Στις ευρωπαϊκές δυνάμεις όμως δεν άρεσε η επεκτατική πολιτική της Ιαπωνίας, στην οποία είπαν να κάτσει στα αυγά της ενώ εκείνοι συνέχιζαν τη δουλειά τους. Η πιο επίμονη από τις δυνάμεις, η τσαρική Ρωσία. Ο νέος Τσάρος Νικόλαος ο Δεύτερος επιθυμούσε να επεκτείνει τη ρωσική αυτοκρατορία στην Ανατολική Ασία. Ξεκίνησε την κατασκευή του υπερσιβηριακού σιδηροδρόμου, που θα εξασφάλιζε την ανάπτυξη των ανατολικών τμήματων της αυτοκρατορίας. Ο Τσάρος όμως επιθυμούσε να επεκτείνει το σιδηρόδρομο στην περιοχή της Ματζουρίας, που άνοιγε στην Κίνα. Έτσι μίσθωσε για 25 χρόνια το πολύτιμο Πορτ Άρθουρ, από το οποίο λίγο πιο πριν είχε διώξει τους Ιάπωνες. Τι θα έκαναν δηλαδή, κατώτεροι ήταν άλλωστε. Το 1899 στην Κίνα ξέσπασε επανάσταση, καθώς το λαό δεν άρεσε που οι Ευρωπαίοι τους έκαναν ό,τι ήθελαν. Η Δύση τότε συμμάχησε εναντίον της επανάστασης, την οποία κατέπνιξε. Στάθηκε όμως αφορμή για τη Ρωσία να μεταφέρει στρατό στη Ματζουρία, που τάχα θα αποθούσε τους επαναστάτες, αλλά απλά επέβλεπε την κατασκευή του σιδηρόδρομου. Ακολούθησε συνθήκη ειρήνης η οποία προέβλεπε πως οι Ρώσοι θα αποχωρούσαν από τη Ματζουρία, κάτι που δεν έγινε. Όταν οι Ιάπωνες είδαν ότι δεν έφευγαν, επισήμαναν πως παραβίαζαν τους όρους της συνθήκης. Οι Ρώσοι τότε πληγώθηκαν και έφυγαν, για να φέρουν ακόμη περισσότερο στρατό γιατί ήταν Ευρωπαίοι και ήταν ανώτεροι. Οι σχέσεις μεταξύ Ρωσίας και Ιαπωνίας τότε κλιμακώθηκαν και οι δύο χώρες επιθυμούσαν την επέκταση στην περιοχή, αλλά οι βλέψεις του καθενός εμπόδιζαν την όποια επικράτηση. Η Ιαπωνία είχε βαρεθεί να κάνουν ό,τι θέλουν οι δυνάμεις. Έχοντας γνωρίσει ραγδαία ανάπτυξη του στρατού και του ναυτικού της, δεν φοβόταν να παίξει λίγο ξύλο αν χρειαστεί. Η νίκη επί της Κίνας το 1895 ανησύχησε τους πάντες, εκτός από τον Τζάρο. Παρόλο που τον προειδοποίησαν πως οι Ιάπωνες αναπτύσσονταν επικίνδυνα, δεν έγιναν σημαντικές επενδύσεις στο στρατό. Οι διαπραγματεύσεις μεταξύ των δύο χωρών δεν καρποφόρησαν, καθώς ήταν μια λογομαχία για το ποιος έπρεπε να πάρει πόδι. Ο πόλεμος ήταν πλέον πρώτο πυλών. Ο Τσάρος όμως δεν ανησυχούσε. Δεν νοούνταν οι Ιάπωνες να τα έβαζαν με ολόκληρο Ευρωπαίο. Δυστυχώς για αυτόν τα γεγονότα θα τον διέψευδαν. Στις 8 Φεβρουαρίου του 1904 ο Ιαπωνικός στόλος ευνίδια βομβάρδισε το ρωσικό στο Πορτ Άρθουρ. Αφού είχε επιβάλει βαριές απώλειες, η Ιαπωνία κήρυξε επίσημα τον πόλεμο, μια τακτική την οποία θα επαναλάμβανε πολύ αργότερα. Ο στόλος τότε ξεκίνησε ναυτικό μπλόκο της περιοχής, ενώ παράλληλα οι Ιαπωνικά στρατεύματα αποβιβάστηκαν στην Κορέα. Ο Τσάρος ακόμα δεν ανησυχούσε. Η Ρωσία είχε τετραπλάσιο στρατό. Θα ήταν παιχνιδάκι. Όμως το θέμα ήταν ότι αυτός ο στρατός βρισκόταν στην άλλη πλευρά της χώρας. Έπρεπε λοιπόν να χρησιμοποιήσουν τον υποκατασκευή ακόμα υπερσιβηρικό σιδηρόδρομο. Συνεπώς η άφηξη στο μέτωπο θα αργούσε πάρα πολύ. Αυτό λειτουργούσε προς το συμφέρον της Ιαπωνίας. Ήξεραν πως δεν έχουν τους επαρκείς πόρους για έναν μακροχρόνιο πόλεμο. Συνεπώς στόχευαν στη διεξαγωγή μιας γρήγορης εκστρατείας με βασικές νίκες. Ο στόλος συνέχιζε τον μπλόκο στο Πορτ Άρθουρ κρατώντας το ρωσικό στόλο διαιρεμένο. Παράλληλα, ο στρατός προχωρούσε στην Κορέα. Ακολούθησε η πρώτη μάχη με τους Ρώσους, την οποία οι Ιάπωνες νίκησαν. Στη ρωσική πλευρά, η ηγεσία του στρατού επήλθε στον στρατηγό Αλεξέη Κουροπάτκιν, ο οποίος είχε συντηρητικές τακτικές. Επέλεξε να διατηρήσει αμυντική στάση, αποφεύγοντας τη σύγκρουση με τους Ιάπωνες μέχρι να εξασφαλίσει υπεροχή. Αντιθέτως, ο Ιάπωνας στρατιώτης είχε πλήρως ενστερνιστεί τα ιδεώδη του πολέμου και τις παραδόσεις της χώρας του. Για εκείνον, καλύτερα ένδοξος θάνατος παρά υποχώρηση και ταπείνωση στο πρόσωπο του αυτοκράτορα. Με αυτόν τον τρόπο, οι Ιάπωνες νίκησαν ξανά τους Ρώσους στις 14 Ιουνίου, και ξανά τον Ιούλιο, και ξανά τον Αύγουστο. Οι Ρώσοι τότε υποχώρησαν στην πόλη του Μουκντέν. Ούτε στη θάλασσα πήγαιναν καλά τα πράγματα. Ο ρωσικός στόλος του Ειρηνικού είχε αποδυναμωθεί από την πίεση του Ιαπωνικού. Ο Τσάρος τότε έκρινε μια περίεργη λύση. Θα έστελνε ένα νέο στόλο για ενισχύσεις. Αυτός ο στόλος βρισκόταν στη Βαλτική. Ο στόλος αυτός όμως δεν είχε ιδιαίτερη εμπειρία και τα πλοία ήταν απαρχαιωμένα. Όπως και να έχει, ξεκίνησε το μεγάλο του ταξίδι τον Οκτώβριο. Στην ξηρά όμως οι επιχειρήσεις συνεχίζονταν. Η πολιορκία του Πορτ Άρθουρ κράταγε πλέον μήνες. Η ρωσική φρουρά ήταν αποκομμένη, αλλά διατηρούσε ισχυρή αντίσταση επιβάλλοντας βαριές απώλειες στους Ιάπωνες. Όμως οι διαρκείς ήττες της Ρωσίας έριξαν το ηθικό των στρατιωτών. Τότε ο διοικητής της φρουράς Ανατόλης Τέσελ θεώρησε πως η άμυνα δεν είχε πλέον νόημα και ενώ είχε προμήθειες για μήνες ακόμα, αποφάσισε να παραδοθεί.
Έτσι, στις 2 Ιανουαρίου του 1905 οι Ιάπωνες κατέλαβαν το Πορτ Άρθουρ και μπόρεσαν επιτέλους να αφοσιωθούν στο κύριο τους μέτωπο, τη Μαντζουρία. Οι Ρώσοι είχαν οχυρώσει καλά το Μουκντέν, πρωτεύουσα της Μαντζουρίας. Καθώς πλέον έφταναν περισσότερες ενισχύσεις με το σιδηρόδρομο, ο Κουροπάτκιν πέρασε στην αντεπίθεση. Διατήρησε όμως τις συντηρητικές του τακτικές και δεν κυνήγησε τους Ιάπωνες. Έτσι το μέτωπο παρέμεινε σταθερό. Αυτό που ακολούθησε όμως ήταν η τελευταία και η μεγαλύτερη μάχη του πολέμου, η μάχη του Μουκντέν. Οι απώλειες ήταν τεράστιες και για τις δύο πλευρές, όμως στο τέλος οι Ρώσοι υποχώρησαν. Οι Ιάπωνες είχαν πετύχει μια αποφασιστική νίκη. Ο χρόνος όμως τελείωνε. Η Ιαπωνία ξέμενε γρήγορα από πόρους, ενώ οι Ρώσοι αποκτούσαν όλο και περισσότερους. Αν οι Ιάπωνες αποσκοπούσαν νίκη, έπρεπε να δοθεί ένα τέλος σύντομα. Και αυτό το τελειωτικό χτύπημα θα δινόταν στη θάλασσα. Ο Βαλτικός στόλος είχε ξεκινήσει κανονικά την πορεία του προς την Κορέα, υπό τον άβαρχο Ζινόβι. Σύντομα όμως θα γινόταν ξεκάθαρο πως το ταξίδι αυτό δεν θα ήταν ένα κανονικό ταξίδι. Τα πλοία του Βαλτικού στόλου ήταν κυρίως απαρχαιωμένα και οι ναύτες άπειροι. Κοντά στη βόρεια θάλασσα, ο στόλος μπέρδεψε ένα βρετανικό εμπορικό πλοίο για ιαπωνικά υποβρύχια και έτσι έριξαν πυρ, προκαλώντας παρολίγο πόλεμο με την Βρετανία. Ο αγγλικός στόλος τότε συνόδευσε εκνευρισμένο στο ρωσικό μέχρι την Πορτογαλία, ενώ του έκλεισε και τη διόρυγα του Σουέζ. Τώρα οι Ρώσοι έπρεπε να κάνουν ολόκληρο το γύρο της Αφρικής. Φτάνοντας στην Αφρική, ξανά έριξαν πυρ σε πλοία που θεώρησαν λαθασμένα ότι ήταν ιαπωνικά. Σε κάποια φάση έριξαν και στα ίδια τους τα πλοία. Έκαναν στάση σε πολλά αφρικάνικα λιμάνια που αγόρασαν διάφορα εξωτικά και άγρια ζώα. Πανικός επικράτησε όταν τα ζώα αυτά αφέθηκαν ελεύθερα μέσα στα πλοία και ένα φίδι δεν άφηνε τον καπετάνιο να κάνει τη δουλειά του. Ο στόλος τότε έπλεψε προς τη Μαδαγασκάρη για ανεφοδιασμό, όπου οι Γάλλοι τους δέχτηκαν απρόθυμα. Ο ναύαρχος τότε αρρώστησε και το πλήρωμα έγινε πίτα. Σε συνδυασμό με τη ζέστη που τους βάραγε στο κεφάλι, οι μισοί αρρώστησαν. Παράλληλα ξέσπασε ενταρσία και ο ναύαρχος αναγκάστηκε να στείλει τους αρρώστους πίσω στη Ρωσία. Μετά από όλα αυτά, ο στόλος τότε πέρασε στην Ινδία. Σταμάτησαν όμως τα σενά της Σιγκαπούρης, όπου αναγκαστικά κάθισαν να περιμένουν για ενισχύσεις. Τελικώς, ο στόλος της Βαλτικής έφτασε επιτέλους στο πεδίο της μάχης στις 14 Μαρτίου. Αρχική στόχη του Βαλτικού στόλου ήταν η διάσπαση του ναυτικού μπλόκου στο Πορτ Άρθουρ και η επαναλειτουργία του στόλου του Ειρηνικού. Έχοντας φτάσει πολύ αργά, ο ναύαρχος απλώς διέταξε κατεύθυνση προς το Βλαδιβοστόκ. Ο ναύαρχος Τόγκο Χεϊχάτσιρο είχε τοποθετηθεί στρατηγικά κοντά στην Μπουσάν, στην Κορέα. Ο ρωσικός στόλος τότε επιχείρησε να διασχίσει τα στενά της Τσουσίμα. Οι Ιάπωνες όμως ενημερώθηκαν για αυτή την κίνηση και επιτέθηκαν, ξεκινώντας την ναυμαχία της Τσουσίμα. Η εξάντληση των Ρώσων σε συνδυασμό με τα απαρχαιωμένα πλοία οδήγησε σε αποφασιστική νίκη του Ιαπωνικού στόλου. Μετά από ένα ταξίδι 7 ατελείωτων μηνών, ο Βαλτικός στόλος καταστράφηκε σε μονάχα 2 μέρες. Πλέον όμως και οι δύο χώρες ήταν εξουθενωμένες. Στη Ρωσία ξέσπασαν αναταραχές, καθώς ο λαός δεν ήθελε να συνεχιστεί πλέον ο πόλεμος. Υπό την πίεση των συγκυριών, ο Τσάρος δέχτηκε να αρχίσουν οι διαπραγματεύσεις. Ο Αμερικανός πρόεδρος Θεόδωρος Ρούσβελτ τότε προώθησε τις διαδικασίες για συνθήκη ειρήνης. Έτσι υπεγράφει η συνθήκη του Πόρτσμουθ, όπου η Ρωσία εγκατέλειπε κάθε επεκτατική της πρόθεση στη Μαντζουρία. Ο Ρωσο-Ιαπωνικός πόλεμος άλλαξε τα δεδομένα. Έδειξε πως οι Ευρωπαίοι ίσως χάνουν που και που. Η μάχη του Μουκντέν ήταν από τις μεγαλύτερες μάχες στην ιστορία προ 1914. Ακόμη, χιλιάδες κάτοικοι της Μαντζουρίας πλήρωσαν άδικα τις πολεμικές επιχειρήσεις στο έδαφος τους. Οι ικανότητες του Τσάρου στη Ρωσία τέθηκαν υπό αμφισβήτηση, μια αμφισβήτηση που πολύ σύντομα θα κορυφωνόταν. Τα πράγματα όμως ήταν παρόμοια και στην Ιαπωνία. Οι τεράστιες απώλειες στο Πορτ Άρθουρ προώθησαν τον στρατηγό Μαρεσούκε να ζητήσει αυτοκτονία ως απολογία στον αυτοκράτορα, κάτι που δεν δέχτηκε. Οι ίδιοι οι κάτοικοι της Ιαπωνίας έβλεπαν τα κέρδη του πολέμου ως ανάξια του κόστους. Οι σκέψεις αυτές όμως γρήγορα καταπνίγηκαν από τη στρατιωτική εξουσία, η οποία είχε πλέον πάρει φόρα. Με την πλήρη προσάρτηση της Κορέας το 1910, η αυτοκρατορία του Ηλίου ήταν έτοιμη να θέσει σε εφαρμογή τα επεκτατικά της σχέδια, ανεξαρτήτως του κόστους. 2 χαζά fun facts για αυτό τον πόλεμο. Το 1906 στην Ελλάδα ιδρύθηκε η Ομάδα των Ιαπώνων, μια πολιτική ομάδα που έλαβε το όνομά της λόγω της τρομερής μαχητικότητάς της, χαρακτηριστικό των Ιαπώνων σαμουράι στον πόλεμο του 1904. Επιπλέον, το Μαυροβούνιο κήρυξε πόλεμο στο πλευρό της Ρωσίας το 1904, αλλά επειδή δεν μπορούσε να κάνει και πολλά, το όνομά του δεν αναφέρθηκε καν στη συνθήκη ειρήνης. Έτσι, τυπικά, οι δύο χώρες παρέμειναν σε πόλεμο. Τα χρόνια περνούσαν και οι δύο χώρες πέρασαν από πολλές αλλαγές. Εν τέλει, το 2006, σε συνάντηση των δύο κρατών, είπαν να το λήξουν το πράγμα.